κρασάκια και μυαλά αρνίσια. Πήρα δυο ανάμεικτα για το βράδυ. Βέβαια, όταν τα ψιλόκοβε, μάζευε με το χέρι όσα πέφταν τριγύρω. Έγλυφε τα δάχτυλά του και τα σκούπιζε στο μουστάκι. Στα τουρκικά μου είπε, θα τα φάω. Η πίτα. Απαγορευόταν να τα πάω στοιχείο. Τα πέρασα βάζοντάς τα στο μαγιό μου. Η Φλό είδε το βίντεο το βράδυ που τα τρώγα και δεν με πίστευε. Ασμός. Ένα τέτοιο μαγαζί θα άνοιγα εδώ. Πάει σε πολλά νησιά, το ωραιότερο μέρος στοιχείο είναι η Σμύρνη. Επιτάφιο θυμάμαι κάποτε στη Σκόπελο, κατανοητικά και γραφικά. Μετά οι άλλοι χώθηκαν νωρίς στις κατακόμβες και με παράτησαν στο κατάστρωμα να τραγουδώ αγκαλιά με το Κατάρτι και τον Λούις. Αυτός δεν μπορούσε να πει, αλλά γελούσε με τα αστεία μου. Άλλη μέρα ανάσταση στην Αλόνισο, παρελώτα και φωτοβολίδες και η Φλό να μην ξέρει πού να κρύψει τα μαλλιά της. Πάσχα με την ησυχία μας. Την άλλη μέρα χαλαρά πητευτήκαμε στον φάρο της επανομής. Ωραίες εποχές. Είχαμε πράγμα τότε. Τώρα άστε με στο καναπέ μου, ούτε καν το πνεύμα δεν είναι πρόθυμο. Είπα μια φορά σε έναν φίλο, αντί να πουν μια ανθρώπινη γλυκά κουβέντα οι άνθρωποι, σε κάποιον, τον άνθρωπό τους, να κουμπίσουν τρυφερά ο ένας τον άλλον, το ρίχνουν στο φαγητό και στη φωτογράφηση. Αυτό που ζητάς είναι δύσκολο, απάντησε. Τι σημαίνει όταν ο αραβωνιαστικός σου στέλνει μηνύματα και δεν απαντάς? Άμα ξενυχτάς λίγο και παίρνεις το τελευταίο λεωφορείο για Μηχανιώνα και λείπει η γυναίκα σου με τα μάξι και κατεβαίνεις κατά λάθος δύο στάσεις μετά, απολαμβάνεις μια φεγγαράδα διαδρομή περπατώντας στην Περαία και στον Πλαγιάρη. Όνειρο από εδώ αέρας, από εκεί τα γαυγίσματα. Μια μετρά στα αστέρια και μια τα βήματά σου. Μια ρουφάς νοτισμένο στάχι και μια τη σταγόνα μπέρμπον που ξέμεινε στη γλώσσα σου.
και περπατάς. Μυρικάζεις το τσαχπινοπότηρο χαμόγελο της Σέβης, η σιγουριά στο βλέμμα του Δημήτρη, με τις μουσικές του ή τη μετρημένη γκρίνια στην ατσάλινη χειραψία του Κώστα. Τη θεά Χρυσούλα που δεν σταμάτησε να ψηλώνει ποτέ. Η δικηγορίνα μου μου θυμίζει την Κάλεν Άλεν, ο Περικλή με το πιο ανέκφραστο ειλικρινές αδελφικό σ' αγαπώ. Άσε, γεμάτο αστέρια αυτό το βράδυ, λίγο να σηκώσεις τη μνήμη να τα δεις και σε φέγγουν την ψυχή όλη νύχτα. Οι ίδιες ταπεινώσεις πάλι σήμερα, τα ίδια λάθη, συμβιβασμοί, το δουλικό χαμόγελο μπροστά σε κάποιον που περιφρονείς, το ίδιο μαχαίρι, σφάζεις μέσα σου και αυτόν και το χαμόγελό σου, η μοναξιά, η μεταμέλεια, η οδυνηρή σου ανάγκη για μεγάλες πράξεις που δεν έγιναν ποτέ. Τα φαγωμένα σου τακούνια. Το ακαθόριστο αίσθημα μιας τρομερής σου αξίας, μιας δύναμης αφανέρωτης. Πού την κρύβεις με επιμέλεια για τη μεγάλη ώρα. Και μαζί η πικρή υποψία πως δεν κρύβεις τίποτα. Και πως εκείνη η μεγάλη ώρα δεν θα έρθει ποτέ. Ή ακόμα πιο φρικτό, πως πέρασε χωρίς να την αναγνωρίσεις. Η κοπέλα του αντικρινού σπιτιού που τρέχει βιαστική στο ραντεβού της χωρίς να σου ρίχνει ούτε ένα βλέμμα. Τα όνειρα, τα όνειρα που όσο πιο ακατόρθωτα είναι τόσο τους δίνεται με πιο μεγάλη λύσα. Οι αμαρτίες που φοβάσαι, οι αγνότητες που δεν μπορείς. Η σκέψη ως εκεί να πίσω από τη γωνιά του δρόμου σε προσμένουν όλα τα ενδεχόμενα. Αγαπητό μου ημερολόγιο, πάλι μου αγόρασε το ίδιο δώρο. Έτσι, στο μαξιλάρι της τότε σιγοτραγούδησα το One More Cup of Coffee του Dylan. Ακόμα και μια γουλιά καφέ για το δρόμο και ίσως ακόμα ένα φιλί για μια ζωή. Πώς εγώ, καλά, δεν έχετε ανησυχίες, προβληματισμούς, δεν έχετε πανανθρώπινες ανησυχίες. Απρίλης, βράδυ, και γέμισαν οι σκοτεινές φιλοσχές αηδόνια σε νυχτιάρικα και ερωτευμένα. Και ενώ είπα να ξημερωθώ για να τα ακούσω, αυτά βάλθηκαν να με ανανουρίζουν με το κελάιδημά τους, μήπως και ονειρευτώ ξανά, πως είναι να πετάς, πως είναι να ερωτεύεσαι, πως είναι να ζεις μια άνοιξη σαν να ήταν η πρώτη σου, σαν να ήταν η τελευταία. Φούντωσε πάλι η άνοιξη χωρίς εμάς, δίχως να μας περιμένει, δίχως να μας προετοιμάσει. Μπουμπούκιασε όλα τα δέντρα ανεβοκατεβαίνει σαν έφηβοι με χρώματα τις πλαγιές.
Σημασία δεν δίνει για το λαχάνιασμά μας. Καρφί δεν της καίγεται για το παγωμένο μας χαμόγελο, ούτε για τη γέρικη ιτιά που πασχίζει να ακολουθήσει μόσα κλονά για τις απέμειναν χλωρά. Του ανέφικτου αιώνιου ωραίου. Ας το καλό, σε κάθε ποίημα μια λέξη λείπει και 10 περισσεύουν. Γι' αυτό το λατρεύω και το συχαίρω με το ποίημα. Γκρινιάρες, ανικανοποίητες κοκέτες που όσο και να φλιαρίσουν, μόνο τον εαυτό τους στον καθρέφτη κοιτάνε. Τα ποίηματα. Δεν μου αρέσουν τα τατουάζου. Σαν εφηβικές επαναστάσεις δεν μπορείς να αναιρέσεις από το κορμί σου. Σαν αλήθειες. Παραμύθια και όρκοι που ζαρώνουν στο δέρμα σου πριν από την ψυχή σου. Οι ουλές μου αρέσουν. Αυτές που όργωσε η ζωή στο βλέμμα σου και αυτές που χάραξε με το στιλέτο στην κοιλιά σου ο χάρος. Βαθιές σου λες. Κάθε μια με την ιστορία της. Να ακουμπήσω το δάχτυλο στον τύπο των ύλων και να τις διαβάσω σαν τυφλός που στράβωσε η στιγμή πώς ξεγέλασε τον θάνατο. Ποια δίνη απελπισίας σε οδήγησε στην κόψη του ξηραφιού και ποιος Θεός μέσα σου σε έμαθε να κροβατεί στο κενό κι ύστερα ανάσκελα τυφλωμένη από τα αστέρια να μεγαλώνουν. Ποιο θαύμα σ' αρέσει πιο πολύ, να περπατάς πάνω στο νερό ή να κάνεις το νερό κρασί. Τώρα πες μου το, τώρα που πετάει η ψυχή μας στα σύννεφα, τώρα που ζούμε και το θάμα και το δράμα κι είμαστε πάνω από όλα αυτά. Αύριο ξημερώνει ένα καινούριο ψέμα, να χτυπήσει ένα τατουάζ στην ξεθοριασμένη... Κυριακή βράδυ, Ιούνις και να βρέχει, έρα και να μου σε κάνα καπηλιό ακροθάλασσα, γαμάτο μοναχικά μάτια που αναπολούν και ονειρεύουν. Σταχνοτισμένα τζάμια, στο θολό βλέμμα, στον καπνό του τσιγάρου πάνω από το μικρό ποτηράκι με την βαριά ρακή, όξο να λυσομανάει το κύμα και εμείς σε μια σκοροφαγωμένη ξύλινη μπάρα να λέμε ιστορίες. Τις ίδιες περιπέτειες που διηγούμαστε τόσα χρόνια. Γιατί έχουμε καιρό, πολύ καιρό να ζήσουμε κάποια καινούργια. Μη φοβάσαι φίλε, ξεχνώ εύκολα. Αύριο ίσως μπορείς να μου πεις το ίδιο παραμύθι πως ήσουν ήρωας και να γουλώσω πάλι τα μάτια ή μπορεί. Όλο το νόημα της ζωής να είναι στο τσούγκρισμα των ποτηριών χωρίς λόγο. Μια οριστία στην έκφραση, ένα κενό θολό στη σκέψη, ένα εκκρεμές, ίσως. Ένα εκκρεμές ίσως που σε αφήνει ανεκπλήρωτο και ένας προδομένος όρκος που σημαίνει το μη αναστρέψιμο τέλος.
Τι αθόρυβα πετούν οι νυχτερίδες. Μόνο ο φανοστάτης της ματηράει και τα φώτα του αμαξιού μου. Δεν τρομάζουν ούτε από το μασάρισμα, το σάλπισμα του παγωνιού, το συναγερμό της χήνας, το ολιαχτό του ερωτευμένου γάτου, το κλάμα του μούργου που συχοντάρει το ασθενοφόρο που περνά. Τίποτα. Με τα ακροδάχτυλά τους κολυμπάνε στο σκοτάδι, γεννιούνται από αυτό και το αναπαράγουν. Και όταν αποκοιμιέμαι, μερικές μπαίνουν από τα αυτιά μου και κρεμιούνται μέσα στο κεφάλι μου ανάποδα. Μη τρομάξτε αν μεσάνυχτα γράφω στιχάκια σε καναμπαράκι. Με αυτά τις ταΐζω μέχρι να πέσουν λέμαργα στο λαιμό μου. Όμως υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τζάκι και έχουν χρόνια να το ανάψουν. Το ανάβαν και κάθε μέρα. 2-3 κούτσουλα θα τα βάλω να ψιλοκαίνε. Κύριες φορές να κοιτάζω τις φλόγες του παρά τηλεόραση. Να γράφω τα ζωμαρούλες στο Facebook ή να μαγειρεύω. Άσχετα που συνήθως το κάνω. Συνήθως τα κάνω όλα μαζί. Μεγάλη εβδομάδα. Πένθος, νηστεία. Η ζωή συνεχίζεται. Τα ειδόνια μου δεν άλλαξαν τροπάρι. Σιώπασαν λίγο με την πόρα και ξανάρχισαν τις σκαντάδες. Ολονύχτια για τον έρωτα. Ούτε ξέρουνε τι σημαίνει αμαρτία, θάνατος, ανάσταση και δεν σταυρώθηκε κανένας για να τα σώσει από κάτι που δεν έκαναν. Τα ζωντανά μου γενοβολάνε, νιαορίζοντας ή κακαρίζοντας, τα τριαντάφυλλα μου γέμισαν κόκκινα φανάρια για το στόλο των μελισσών. Κυτρίνησαν τα χέρσα από συνάπια. Ο βαδάρης κυματίζει πράσινες θάλασσες στάχια. Το πλατάνι μου φιλοβόλησε στην ώρα του, σύμφωνα με το κρυφό του συμβόλαιο με τη φύση. Δεν ξεχωρίζει αυτό το απόγευμα. Ο Θεός από τη θάλασσα. Όλα σαν συνεφιασμένο χλωμό. Νερωμένο ουζάκι. Αχ, να μπορούσα να ξύσω από πάνω μου τα λέπια από αριθμούς και προθεσμίες. Θα κάνω εμετό τις μνήμες και τις προσδοκίες. Ο αξυπόλυτος στην άμμο, να κοιτάξω να γλάω στα μάτια που τίποτα δεν καταλαβαίνει, και έχει όλου του κόσμου τη γνώση. Αν άρθει ένας με μια μπουκιά ψωμί και με φοβάται και που δεν μπορώ να πετάξω με λυπάται. Άσε με ρε Ιωνάθαν, εγώ είμαι ο μικρός πρίγκιπας. Καλά, μου είπε κρόζοντας και φτερούγησε προς το θολωμένο ορίζοντα τη ζωή μου. Να, ισομανάει έξω Σαββατόβραδο και να πίνω κρασάκι μπροστά στο τζάκι μου και να μην έχω να ξυπνήσω αύριο, είμαι ευτυχισμένος. Πήρωσε το μέτωπό μου και όταν αρχίσουν τα βλέφαρά μου να λιώνουν, θα γύρω, θα κουκουλωθώ. Όταν ξυπνήσω όλα θα είναι ίδια και εγώ θα τα βλέπω αλλιώς. Μια γεύση παράδεισου. 100 κολάσεις αντέχεις.
Καφέ Μπαλκάν. Δεν είναι καφέ. Μπαράκι, πού ένα μπαράκι. Να σε βλέπει ο άλλος στα μάτια. Φτάσεις το χαμόγελό του. Να αγγίζεις τον ώμο. Έτσι να πάει λίγο σάκα και οστάκι της στα σκιά. Εδώ, ο φίλτης του Facebook. Ο ίδιος με παλιούς συμμαθητές έχει το εξορισμό το ίδιο συμμετικό και συμμετικό βλέμμα της πιο γλυκιάς επιβίας του κόσμου. Υπάρχουν δυσκολίες όπως κάθε ταξίδι. Αυτό όμως είναι η ζωή. Να την κίνηση, να την χάρη, αλλά διότι. Σε κούραση και πάλι άμα. Ποιος ανεβαίνεις, τόσο και το τοπίο αλλάζει μέσα και έξω. Αυτά μπορεί να βλέπει μακριά. Σε να γίνεται παρόν, αυτό που για τους άλλους θα αφήσει το μέλλον. Γιατί εσύ το βλέπεις, το ψηλά να έρθει. Πώς αλλιώς θα γίνει η πράγμαση, πώς είναι δυνατόν να αφήσεις τη ζωή σου να χαθεί. Η ζωή δεν είναι μια διαρκή σαν αναμονή του θανάτου. Χάθηκε αυτό η δική του ενέργεια. Και να φτάσεις στο τέλος, θα έχεις το θάρρος να ανοίξεις την πόρτα, γιατί θα έχεις ζήσει, θα έχεις πει τη ζωή με το κουτάλι. Θα την έχεις γευτεί. Μπαργούμαν που πίνει και αφήνει κρεγιόν στο ποτήρι σου, αυτή με το βαλτωμένο βλέμμα, τους σπαστωμένους μαύρους κύκλους, την ανάσα από βρωμολίμανο και την καταχνιά τσιγάρο ανάμεσά μας. Αυτή που είναι ταγμένη να ψοφήσει γκαρσόνα, και πριν κλείσει το μαγαζί ανεβάζει από το ράφι και να λιθινώθει σε αυτό και το καλό ουίσκι που βάλουμε πάνω να βγάλουμε τα σώψικά μας και τα αιώνια μιλουκωμένα παράπονα. Και την χωρισμένη φίλη της με τα μάτια της να γυροφέρουν σαραντάρ τη νύχτα νύχτα θα κυλά στο τίποτα μισό φιλί μισή απόγνωση μισή πίπα και μισό εμετό, ούτε που ξέρω, ούτε που με νοιάζει. Σε ποιους απίθμενους λαϊκούς καυγάδες θα καταποντιστούν τα παιδιά μου απόψε. Σε ποια ηθική χωματερή θα με ξεδράσει η νύχτα αυτή. Ήδη βλέπω το κουφάρι μου να επιπλέει στον θερμαϊκό ξημέρωμα. Προξήματα γλάρων που τσιμπολογάνε τα μάτια μου για να φυγάρω να σαλπίζει. Η άκακτη υποκόρης των δελφινιών στις ποράδες πάλι κοιμήθηκε δε μαλάκα και σκουντάει η άλλη. Κάτσε να σου κάνω ένα καφέ. Αρκετά πήδηξες και πέθανες απόψε. Τι ονειρευόσουν, κόλαση ή παράδεισο. Και τα δυο μωρό μου. Και με τα δυο καταλαβαίνεις τα σκατά και την ευτυχία που ζεις. Πως είμαι δεν κατάλαβα.